Πάτησες play σε αυτό εδώ το βίντεο, καλά να πάθεις. Είμαι η Ελένη και καλωσόρισες στο κανάλι μου και σε ένα ακόμα βιντεάκι. Σε αυτό εδώ το βίντεο σε καλωσορίζω σε ένα ακόμη haul, ένα χταρμά haul, γιατί θα σου δείξω λίγο απ' όλα τελευταίες αγορές που έχω κάνει, όχι μόνο στο skincare και το makeup, αλλά και ρουχαλάκια, αξεσουαράκια. Θα τα δούμε όλα μαζί. Και για να μην σε καθυστερώ, να πέσει το intro και πάμε στο haul. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με αξεσουάρ. Έκανα ένα δώρο στον εαυτό μου. Θα μου πεις όλα τα άλλα τι ήταν. Τέλος πάντων, αυτό το ένιωσα δώρο στον εαυτό μου. Φίλοι, πρόσεξε. Ηρωλογάρα. Θέλω να σου το επικοινωνήσω αυτό καλά. Είναι ηρωλογάρα. Λοιπόν, είναι από την εταιρεία Ουζου. Το πήρα από τοπικό κατάστημα εδώ πέρα, το Goldsmith. Πολλές φορές το έχω αναφέρει. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου κοσματοπολία της πόλης μου. Έχουν Instagram. Έχουν και YouTube πλέον. Θα τους βρεις ως μάνα τι φοράς. Διότι η κυρία Μαριάννα που έχει το κατάστημα είναι fashion icon και ο γιος της αποφάσισε αυτό να το αναδείξει και να το μοιραστεί με όλους εμάς. Λοιπόν, αγαπώ, λατρεύω. Είναι από τις τελευταίες σου συλλογές. Εγώ, αν και είμαι δεξιόχειρας και όλοι οι δεξιόχειρες φοράνε στο αριστερό χέρι το ρολόι, εγώ δεξιόχειρας το ρολόι στο δεξί χέρι κανονικά. Και εφόσον πάει έτσι η δουλειά, έχω τώρα το αριστερό κενό για να φορέσω το ρολόι και να στο δείξω. Λοιπόν, το ρολόι όπως βλέπεις είναι κόσμημα, κόσμημα όχι αστεία, και είχα πάρει μέσα στο χειμώνα αυτήν εδώ την αλυσίδα που τη φτιάχνουν αυτοί εκεί στο κατάστημα. Γιατί δεν είναι απλά κοσματοπωλείο, είναι εργαστήριο κοσμημάτων. Αυτοί φτιάχνουν τα κοσμήματά τους και κάτσε λίγο να δεις τώρα εδώ τι κόμπο έχουμε. Ναι, ναι, ναι. Ζω. Αγαπώ. Για την ποιότητα των συγκεκριμένων κοσμημάτων εγγυώμαι εγώ προσωπικά. Δεν παθαίνουν τίποτα απολύτως. Θα σας έχω από κάτω το Instagram τους για όποια ενδιαφέρεται. Επόμενη κατηγορία που έχω να σου δείξω, φίλοι, είναι ρούχα. Πήρα την μπλούζα που φοράω, αυτήν εδώ. Ναι, ευχαριστώ. Από ένα μαγαζί πάλι εδώ στην Κατερίνη, το Μαράκα, έτσι ονομάζεται, και έχουν και τα κορίτσια Instagram και κάνουν αποστολές. Θα σας έχω και αυτό το Instagram από κάτω, γιατί έχουν πολύ ωραία ρουχαλάκια και σε πάρα πολύ καλές τιμές. Το πήρα όμως εγώ αυτό το μπλουζάκι για να το συνδυάσω με αυτό το παντελόνι από BSB. Λατρεύω, αγαπώ αυτό το πράσινο, οι λεπτομέρειές του, το όλο του. Δεν μπορώ να σου περιγράψω για αυτό το παντελόνι. Θα τα φορέσω να τα δεις και μία φορεμένα. Ύφασμα λινό είναι, δεν ξέρω τι είναι, κάτσε να δω και θα σου πω. Είναι 45% βαμβάκι, 45% βισκόζι και 10% λινό. Σούπερ αεράτο, σούπερ δροσερό. Το βρίσκω πολύ στυλάτο, πολύ ιδιαίτερο παντελόνι. Δηλαδή δες μέχρι και τις τσέπες από πίσω. Εντάξει, αγαπώ. Αγαπώ. Επόμενο ρούχο που έχω να σου δείξω είναι, φίλοι μου, αυτή εδώ η φορεματάρα. Είναι από πάνω ως κάτω πλισέ, μάξι. Την πήρα γιατί έχω να πάω τον Αύγουστο σε έναν γάμο. Αλλά δεν θεωρώ ότι είναι μόνο για γάμο αυτή εδώ η φορεματάρα. Εγώ θα την έβαζα και με ένα flat πέδιλο για πρωί. Να πάω για ένα brunch. Δεν ξέρω αν έχεις δει στο Instagram τελευταία. Σούζι, τρως. Ψεύδεσαι και τρως. Που με χάνεις που με βρίσκεις, για ένα brunch είμαι και τρώω σαν καταβόθρα. Και δεν ξέρω πού θα με οδηγήσει όλο αυτό. Βασικά ξέρω πού θα με οδηγήσει όλο αυτό, στο διατροφολόγο. Αλλά δεν έχει καμία σημασία. Ζω και απολαμβάνω το καλοκαίρι μου. Κάνω στην άκρη για να το δεις και αυτό το φόρεμα φορεμένο. Το βρίσκω τόσο elegant, τόσο chic και πραγματικά πασπαρτού φόρεμα. Και αυτό το πήρα από το Μαράκα, όπως σου είπα, θα σου έχω και για αυτούς κάτω το λογαριασμό τους από το Instagram. Και τώρα θα σου δείξω μία τσαντάρα. Μία τσανταρά, την οποία δεν αγόρασα εγώ. Μου έκανε δώρο μία φίλη μου, η λατρεμένη μου Ξανθούλα, και μου την έκανε πώς δώρο. Έχουμε βγει για το brunch, πάμε εννοείται βόλτα στα μαγαζιά, την μπαίνω στο μαγαζί, την τσεκάρω από και την διαλέγω, πάμε ταμείο, με σμπρώχνει, μου λέει αυτό είναι δώρο από μένα. Θεόμουρλη. Νόλα, backpack, το οποίο έχει το λουράκι του που μπορεί να κρατηθεί και έτσι. Εντάξει. Νόλα, δεν είναι η πρώτη φορά που παίρνω τσάντα, εγγύηση η ποιότητά της. Σε μένα η Νόλα, οι τσάντες δεν έχουν πάθει τίποτα, ποτέ. Εν αντιθέσει με μία Βέρντε που είχα πάρει αρχές καλοκαιριού, σου την είχα δείξει και σε ένα βλογκάκι, στο τελευταίο βλογκάκι, η οποία μέσα σε 1,5 μήνα διαλύθηκε. Θα σου το δείξω. Λοιπόν, η τσαντούλα είναι αυτή εδώ και άρχισε σιγά σιγά
το ξεύτισμα από εδώ. Και μία μέρα που ήμουνα, είχα πάει τσουβέλα, καταπληκτικός. Κορίτσια, από όσες από εσάς περάσει τσουβέλα stand-up comedy, θα γελάσετε από το καλησπέρα σας και καλή βραδιά μέχρι το Κατερίνα ευχαριστώ. 2 ώρες παράσταση, 2 ώρες έκανα κοιλιακούς. Εκπληκτικός τσουβέλας. Λοιπόν, εκεί στο τσουβέλα που λες, κάνω, πάω να κάνω ένα crank και έμεινα με το φερμουάρ στο χέρι. Όχι ρε φίλε, σε 1,5 μήνα τσάντα των 40 ευρώ. Τσαντάκι, το τόσο δά, το μικρό. Ωραίο, ναι, δεν λέω, αλλά όχι για να μου χαλάσει σε 1,5 μήνα. Αυτά ήταν τα άσχετα που δεν σου δείχνω γενικά. Αλλά μου ήρθε σήμερα και είπα, θα δείξω στα κορίτσια και άλλες ιδέες και από άλλες κατηγορίες. Και πάμε στα πιο σχετικά του καναλιού. Θα ξεκινήσω με skincare προϊόντα που αγόρασα τον τελευταίο έτσι 1,5 μήνα για να καταλήξουμε με τα μακιγιάζ. Λοιπόν, την εταιρεία Eveline ξέρεις ότι την αγαπάω. Πήρα τον ορό του στον Multipeptides. Πολύ ωραίος όρος με πεπτίδια. Και πήρα και τον ορό Glycol Therapy που είναι με 5% γλυκολικό οξύ, 10% νιασιναμίδη και 1% ψευδάργυρο. Δυνατός ορός, πάρα πολύ δυνατός ορός, εάν δεν είσαι εξοικειωμένη με οξέα ή εάν δεν έχεις μία λιπαρή ανθεκτική επιδερμίδα που χρειάζεται κάτι τόσο δυνατό, γιατί το δικό μου το δέρμα είναι πραγματικά πολύ λιπαρό, τότε δεν πας σε μια τέτοια επιλογή. Το λέω για να είμαι ακριβή σε αυτά που δείχνω. Δείχνω πράγματα που παίρνω για εμένα, αλλά διευκρινίζω και για ποιες επιδερμίδες είναι. Ειδικά ένας ορός με 10% νιασιναμίδη, 5% γλυκολικό και ψευδάργυρο είναι ένας ορός για λιπαρά ακνεϊκά δέρματα για μένα, ξεκάθαρα. Δεν το χρειάζεται κανένα άλλο δέρμα. Στη συνέχεια πήρα για δεύτερη φορά το αντιλιακό αυτό από την Cosrx. Είναι το Ultra Light Invisible Sunscreen με SPF 50. Έχει μέσα κύλισμα αμεμιλίδας, αλόε βέρα και υαλουρονικό, πολύ λεπτό ρευστό, δεν το νιώθεις, απορροφάται αμεσότατα, ιδανικό για λιπαρές επιδερμίδες, αλλά το θεωρώ αποκλειστικά αντιλιακό πόλης, δεν είναι για βαρβάτες συνθήκες παραλίας ή συνθήκες στις οποίες θα υδρώσεις και το ξέρεις από την αρχή ότι θα δώσουμε πόνο σήμερα, όχι, είναι για απλές καθημερινές βόλτες. Πήρα ακόμη έναν όρο για να τον δοκιμάσω. Είναι από την εταιρεία Access Y και ονομάζεται Artihoke Intensive Skin Barrier Ampoule. Είναι μία αμπούλα. Το πιο ιδιαίτερο συστατικό της είναι το εκχύλισμα αγκινάρας. Είναι για ενίσχυση του επιδερμικού φραγμού, για προστασία του επιδερμικού φραγμού ουσιαστικά. Στα έξτρα συστατικά του βλέπω εκχύλισμα από aloe vera, σεντέλα ασιάτικα, υαλουρονικό, βεταΐνη, βίτα γλυκάνη, αργενίνη, αλαντοίνη, πολυγλουταμινικό οξύ. Όλα αυτά τα συστατικά είναι πολύ ωραία συστατικά για να θρέφουν και να ενισχύουν το δέρμα, να φροντίζουν τον επιδερμικό φραγμό όταν εσύ το επιτίθεσαι με 5% γλυκολικό και 10% νιασιναμίδη. Λοιπόν, πήρα από εταιρεία Nasific το Real Floral Toner με καλέντουλα, εκχύλισμα καλέντουλας, που είναι ένα τόνερ πρώτα απ' όλα για να εξισορροπεί το pH της επιδερμίδας, αλλά το εκχύλισμα καλέντουλας έχει καταπραϊντικές ιδιότητες, επουλωτικές ιδιότητες. Στην πράξη θα τα δούμε μετά από τη χρήση του. Θέλω τουλάχιστον 1 μήνα για να σου πω για ένα προϊόν αν αξίζει ή όχι και τι αποτελέσματα έχει στο δέρμα. Ένας ακόμα ορός που προσθέθηκε πρόσφατα στη συλλογή μου και έχω ήδη ξεκινήσει να χρησιμοποιώ είναι από την εταιρεία Skin Division που τα έχει φέρει Pharma Queen μου εδώ στο φαρμακείο. Έχει μέσα 1% Kojic Acid, 2% Alpha Arbutin και Niacinamide. Συνδυασμός συστατικών super duper για να καταπολεμήσεις την υπερμελάχρωση. Το χρησιμοποιώ εδώ και 2 εβδομάδες, δεν έχω να σου πω ακόμη αποτελέσματα, γιατί τέτοια συστατικά θέλουν γύρω στον 1-1,5 μήνα για να αρχίσεις να βλέπεις τη δράση του στο δέρμα σου. Αυτό που έχω να σου πω είναι ότι έχει κρεμμώδη λεπτόρευστη υφή, απορροφάται όμως πάρα πολύ εύκολα και άμεσα. Είναι ένας ορός που μπορώ πολύ εύκολα να τον χρησιμοποιώ και να τον βάζω τώρα το καλοκαίρι με αυτές τις υψηλές θερμοκρασίες. Δεν είναι βαρύς και δεν μπουκώνει το δέρμα μου. Πήρα επίσης από την APV ένα κοσμητικό, το Be Fresh, με 98% φυσικά συστατικά. Εγώ γενικά πλέον αποσμητικά παίρνω μόνο από φαρμακείο, δεν παίρνω φυσικά αποσμητικά. Ξέρω με τα mineral oils και τα λοιπά και όλα ό,τι ακούγεται για την περιοχή της μασχάλης ότι μπορεί να είναι πολύ βλαβερά τα αποσμητικά. Ωστόσο, υδρώνω, φίλοι, υδρώνω και μου φαίνεται πολύ άσχημο και άχαρο να υδρώνω και να μυρίζει αυτό, έτσι. Εγώ δεν το μπορώ. Όσες φορές χρησιμοποίησα και δοκίμασα φυσικά αποσμητικά,
δεν μου έκαναν καμία απολύτως δουλίτσα. Οπότε είπα, ένα εκατομμύριο χημίες στη ζωή μας, αυτή θα με πειράξει. Αυτή έχει και κάποιο σκοπό τουλάχιστον. Πάμε τώρα να σου δείξω μασκούλες. Αυτές εδώ τις μασκούλες τις παίρνω και τις ξαναπαίρνω από Eveline. Είναι με υαλουρονικό, ρετινόλις, πεπτίδια και βιταμίνη C. Το υλικό που έχουν μέσα είναι αρκετό για δύο εφαρμογές. Είναι μια παχύρευστη λευκή κρεμούλα. Εκπληκτικές μάσκες ως προς το αποτέλεσμα που βλέπεις μετά. Και είναι και πάρα πολύ οικονομικές. Έχουν 1,60 και σου λέω είναι για δύο φορές. Μάσκες που λατρεύω και αγαπώ. Ίσως να είναι οι καλύτερες μάσκες που έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Είναι από την Mandy Hill. Πήρα αυτή τη φορά την Tea Tree Care Solution Essence Mask και την Nourishing Protein Mask. Αυτή την έχω ξαναχρησιμοποιήσει. Συγκλονιστική. Τη συγκεκριμένη θα τη χρησιμοποιήσω πρώτη φορά. Και λατρεμένες μάσκες που, φίλες μου, και από αυτές εδώ και από αυτήν την εταιρεία και από την Eveline, κάνεις τη μάσκα και το δέρμα σου σε ευχαριστεί. Το νιώθεις ότι δεν έκανε απλώς μια μάσκα για το pampering. Έχει αποτέλεσμα. Βλέπεις αλλιώς το δέρμα σου μετά τη μάσκα. Είναι και αυτές εδώ πέρα από Miguhara. Mm-hmm. Αυτή εδώ είναι μια μάσκα τριών βημάτων. Είναι η Whitening Mask Pack. Αν έχω κέφια θα τα κάνω τα τρία βήματα σε μία μέρα. Αν δεν έχω κέφια να κάθομαι μία μέρα να βάζω και να βγάζω τη μία μάσκα μετά την άλλη, κάνω μία μέρα το ένα, την επόμενη μέρα το δύο, την επόμενη μέρα το τρία. Και με την ίδια λογική, αυτή εδώ πέρα είναι η Anti-Wrinkle Mask, δηλαδή η μάσκα λάμψης και αντιρρητιδική μασκούλα. Εγγυημένα σας τις προτείνω. Θα κλείσω με προϊόντα μακιγιάς, τα οποία μου βγήκαν, φίλοι, όλα ένα και ένα. Και παίζει σε αυτό εδώ το βίντεο να έχω να σου δείξω το καλύτερο concealer που έχω βρει εγώ προσωπικά ever. Θα ξεκινήσω όμως με το Glossion από τη L'Oreal. Το πήρα στην απόχρωση Deep Glow 904. Είναι ένα καραμπρονζέ. Το χρησιμοποιώ και σαν βάση κάτω από το μακιγιάζ. Ευχαριστώ, συγκλώ. Πεθαίνω εγώ τώρα με αυτό εδώ. Το χρησιμοποιώ ή ως highlighter πάνω από το μακιγιάζ. Το χρησιμοποιώ ως bronzer, γιατί έχει και αυτό το υπέροχο ηλιοκαμένο, κάνει όλο αυτό το εφέ. Ένα πολυχρηστικό προϊόν, αγαπάω. Πολύ ωραία σύσταση, δεν μου βγάζει λιπαρότητα. Εύκολο δούλευτο προϊόν. Πήρα, αν και εγώ αυτά εδώ τα τύπου δεν τα έχω καμία εμπιστοσύνη, αλλά κάνοντας swatch, ένα κλικ το νιώσα. Είναι από την Catrice το Under Eye Brightener. Δεν ξέρω γενικά αν έχει διάφορες αποχρώσεις. Εδώ πέρα έχει, λέει 010 Light Rose. Είναι για να δίνεις φως κάτω από τα μάτια. Έχει πολύ ωραία κρεμώδη σύσταση. Το βλέπεις πόσο εύκολα δουλεύεται. Το νιώθεις εσύ. Και δεν αναδεικνύει γραμμές. Είναι ίσα ίσα για να μπει πάνω από το concealer και να φωτίσει την περιοχή κάτω από τα μάτια. Πολύ ωραίο προϊόν και σου ξαναλέω εγώ, ό,τι έχω πάρει τέτοιου τύπου Catrice Essence σε βαζάκι για φως κάτω από τα μάτια μου έχει βγει καραμάπα. Αυτό όχι, πολύ καλό προϊόν. Πάμε τώρα να σου δείξω τρία προϊόντα μακιγιάζ από Eveline. Ένα, δύο, τρία, που είναι και τα τρία σοκ. Σοκ. Δεν είχα ξαναδοκιμάσει makeup products από Eveline. Την αγαπώ στα skincare της πάρα πολύ, αλλά μακιγιάζ δεν είχα δοκιμάσει. Στο μαγαζί που έφεραν τόσο καιρό τα Eveline τα skincare, βλέπω τώρα φέρανε και μακιγιάζ προϊόντα. Και ποια είμαι εγώ που δεν θα τα δοκιμάσω. Πήρα νούμερο 1. Το Satin Matte Mattifying and Covering Foundation. Συμφωνώ με όλα στον τίτλο, εκτός από το covering. Είναι ένα foundation που έχει μέσα και έκρημα σαλιγκαριού. Φίλοι, έχει όντως σατινέ matte τελείωμα. Συγκλονιστικό, δουλεύετε φανταστικά, στρώνει το δέρμα υπεροχότατα. Αφήνει αυτό το σατινέ τελείωμα στο δέρμα, έτσι ώστε το δέρμα να μην φαίνεται ούτε βαρύ και στουμπωμένο, αλλά ούτε και να γελίζεις από τη λιπαρότητα που βγάζεις εσύ. Συγκλονιστικό φινίρισμα, αλλά δεν έχει κάλυψη. Έχει πολύ μέτρια κάλυψη, η οποία δεν χτίζεται κιόλας. Δεν με απασχολεί εμένα αυτό, δες τώρα εδώ στο χέρι. Λοιπόν, από τα καλύτερα foundation που έχω δοκιμάσει. Όχι για κάλυψη όμως, το τονίζω. Μην το βρει καμία, το πάρει και μου πει φαίνονται από κάτω οι ατέλειες μου. Ναι, φαίνονται. Δεν είναι ένα καλυπτικό foundation. Concealer, φίλοι. Αυτό εδώ είναι το καλύτερο concealer αυτή τη στιγμή της αγοράς, κατ' εμέ.
και σύμφωνα με αυτά που έχω δοκιμάσει. Είναι το Wonder Match Radiant Creamy Serum Concealer. Έχει μέσα υαλουρονικό οξύ, νιασιναμίδη και βιταμίνη C για να φωτίζει ταυτόχρονα αυτό το concealer. Δρά και σαν ενυδατική με τη βιταμίνη C όσο έχετε μαύρους κύκλους. Βοηθάει στον αποχρωματισμό των μαύρων κύκλων. Έχει μέσα νιασιναμίδη για την επιδιόρθωση των ρητίδων και υαλουρονικό οξύ για την ενυδάτωση. Είναι καλυπτικό. Είναι καλυπτικό. Είναι ένα κονσίλερ, το έχω στην απόχρωση 20 Nude Warm. Είναι ένα κονσίλερ το οποίο δεν μπαίνει σε λεπτές γραμμές. Δεν το σετάρω. Δεν το κάνω τίποτα. Θα το βάλω εδώ πέρα που έχω. Το ανάγλυφο το χέρι μου είναι. Δες εδώ. Το βλέπω. Σοκ. Το κονσίλερ είναι σοκ, σοκ. Τι να σου πω. Πόσο να χτυπηθώ. Το καλύτερο κονσίλερ της αγοράς. Και δεν βλέπω τιμή. Είναι πάνω φτηνό. Είναι, κάτω, είναι κοντά στα 7-8 ευρώ, αν θυμάμαι καλά. Και πήρα και αυτό εδώ πέρα από την Eveline. Είναι το Wonder Match 4-in-1 Cheek and Lip Color Balm. Το πήρα στην απόχρωση 02. Κάπου θα υπάρχει λίγος χώρος να σου δείξω την απόχρωση. Και για μαγουλάκια και για χυλάκια. Εγώ θα σου πω και για ματάκια. Υπέροχο. Πάρα πολύ σταθερό, δεν κάνει πατσί, θα το δουλέψεις ακόμα και με ένα δαχτυλάκι, να το πάρεις μαζί σου στις διακοπές και απλά να κάνεις ένα tap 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 και στη θάλασσα που είσαι, ένα tap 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 και να δώσεις λίγο ζωή στο προσωπάκι σου και γλύκα. Eveline, θα πάρω και άλλα προϊόντα μακιγιάς και θα τα δούμε μαζί όλα σε ένα full ολοκληρωμένο μακιγιάς από Eveline Cosmetics. Και θα κλείσω με μία παλετάρα. Θα κλείσω με μία παλετάρα από ελληνική εταιρεία, 17. Αλλά φίλοι, κάτσε λίγο να σου πω ποια είναι. Είναι η Vibrant Eyes Quad Palette νούμερο 6 Warm Sunset. Φίλοι, την απόδοση αυτής εδώ της παλέτας μπορώ να τη συγκρίνω με πανάκριβες high-end. Μπορεί να κερδίσει πανάκριβες high-end. Βουτάω στο σκούρο καφέ. Η παλέτα είναι σοκ. Η παλέτα γράφει αδιανόητα. Η παλέτα δεν υπάρχει. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα πολύ ωραίο σιμεράκι. Το βλέπεις. Υγρό. Φαίνεται σαν υγρό. Αυτό είναι το μόνο που δεν μου αρέσει, γιατί είναι γκλιντεράκι και κάνει κράτσα κράτσα. Εγώ τα γκλιντεράκια δεν τα πολύ συμπαθώ. Καλά, εντάξει. Θα μου πεις χέσαμε σε Ελενίτσα, το γκλίντερ είναι αλλού. Είναι αλλού, αλλά εμένα μου μπαίνουν μέσα στα μάτια τα κομματάκια και με κάνουν να δακρύζω. Γενικά δεν περνάω καλά με αυτά τα γκλιντεράκια και τα αποφεύγω, δεν τα φάζω γιατί εμένα με ενοχλούν. Αλλά εντάξει, αν εσύ τα αντέχεις και μπορείς, είναι σοκ. Το είδες. Ο Μπάμπης θα λάμπει για πολλή ώρα ακόμα, τα γκλιντεράκια δεν φεύγουν εύκολα. Σε αυτό το σημείο, φίλοι μου, πριν σε αποχαιρετήσω από αυτό εδώ το βίντεο, θέλω να σε αποχαιρετήσω λίγο γενικότερα. Αυτό εδώ το βίντεο είναι το τελευταίο για τη σεζόν μας. Μπήκε Αύγουστος, κάπου πρέπει και εγώ να σταματήσω να κάνω τα πάντα. Να κάνω μια παύση των πάντων. Κάπου πρέπει να τις γεμίσω ξανά τις μπαταρίες μου. Κάπου πρέπει να πάρω τον χρόνο με τον εαυτό μου, να ξεκουραστώ, να αδειάσω από όλα για να έρθουμε ξανά μαζί το Σεπτέμβρη και να γεμίσουμε πάλι σιγά σιγά. Είναι κάτι που νιώθω από μέσα μου ότι το έχω ανάγκη και πάντα ακούω το μέσα μου και πάντα, ειδικά ό,τι έχει να κάνει με το θέμα της ξεκούρασης και της αποσυμφόρησης, δίνω προτεραιότητα σε αυτό. Θα σε αφήσω και εσένα να ησυχάσεις λίγο, να ξεκουραστείς και εσύ από αυτή την πολυλογού που έρχεται όποτε της καπνίσει, τάγκ ειδοποίηση. Αλλά πριν κλείσουμε, θέλω να σου πω ότι αν τα καταφέρω, επειδή τον Αύγουστο έχω κανονίσει πολλές εκδρομούλες εδώ στον ομό, πολλά πράγματα, αν τα καταφέρω, θα πάρω πλάνα από διάφορα μέρη που θα επισκεφτώ και θα σου δώσω τέλος Αυγούστου ένα summer vlog για να δεις τον ομό μας, να δεις τις ομορφιές αυτού εδώ του τόπου. Και θέλω, η αλήθεια είναι, να σε ξεναγήσω στον ομό Πιερίας. Αλλά αυτό θα το βάλω με ένα ερωτηματικό, γιατί μπορεί να είμαι σε φάση που δεν θέλω να ανοίξω κάμερα. Μπορεί να είμαι σε φάση που θέλω απλά να ζήσω τη στιγμή. Οπότε αυτό το αφήνουμε με ερωτηματικό. Αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι θα επιστρέψουμε Σεπτέμβρη. Όχι ανανεωμένες full, αυτό εδώ το κανάλι θα επιστρέψει Σεπτέμβρη
με full αλλαγές, θα έρθουν αλλαγές στη θεματολογία, θα βάλουμε νέες προσθήκες, θα διευρύνουμε λίγο τα ενδιαφέροντά μας και έχουμε να δούμε πολλά πολλά πράγματα ακόμα. Κλείνοντας, θέλω να σου ευχηθώ να έχεις έναν υπέροχο Αύγουστο. Έναν Αύγουστο που θα γεμίσεις εικόνες, έναν Αύγουστο που θα χτίσεις τέτοιες αναμνήσεις που θα τις έχεις μαζί σου όλη την υπόλοιπη χρονιά, να σου δίνουν δύναμη όταν θα νιώθεις ότι οι μπαταρίες σου εξατλούνται, να είναι η ανατροφοδότησή σου, να προσέχεις τον εαυτό σου και να φροντίζεις να είσαι καλά από μέσα προς τα έξω. Να γεμίζεις πρώτα το μέσα σου, την ψυχούλα σου, να ακούς την ψυχή σου, να της δίνεις αυτό που χρειάζεται η ψυχή σου. Να αγαπάς τον εαυτό σου, να τον έχεις προτεραιότητα. Σου εύχομαι από καρδιάς, όπου και να είσαι, όπως και να είσαι, να περάσεις έναν φανταστικό Αύγουστο. Πόσο τέλεια θα ήταν να μπορούσαμε να γυρίσουμε λίγο το χρόνο πίσω. Πώς μου άρεζαν οι Αύγουστοι, έτσι, πιο παλιά, από το καλοκαίρι το ελληνικό. Ήταν το αγνό ελληνικό καλοκαίρι που ο Αύγουστος μύριζε καρπούζι, ο Αύγουστος μύριζε γιασεμί. Τότε που ο Αύγουστος ήταν πραγματικά τζιτζίκια, θάλασσα και κύματα που σκάνε στα πόδια σου. Σου εύχομαι πραγματικά αυτόν τον Αύγουστο να ζήσεις. Εμείς κλείνουμε ραντεβού για το Σεπτέμβρη. Μέχρι τότε σου στέλνω άπειρα φιλιά. Θα μείνω εννοείται ενεργή στο Instagram όσο μπορώ και στο TikTok. Γι' αυτό έλα να με ακολουθήσεις και εκεί, να μην χάσουμε την επαφή μας. Κλείνουμε ραντεβού για Σεπτέμβρη. Πολλά φιλιά. Μουα!